Γιατί ασχοληθήκατε με την πολιτική και τι σημαίνει για εσάς ανεξάρτητη βουλευτής? Θα τα λέτε πάντα έξω από τα δόντια. Λοιπόν, με την πολιτική ασχολήθηκα από μικρό παιδί, από πολύ μικρό και μικρότερο, δεν ξέρω πόσο είστε. 16 χρόνια. Ναι, από λίγο μικρότερο, από 14, που τότε ήταν οι μαθητικοί αγώνες για την παιδεία, που λέγαμε πρίκα στην παιδεία και όχι στη σοφία. 15% ζητούσαμε από τον προϋπολογισμό. Λοιπόν, τότε παντρευόταν λοιπόν η Σοφία, η πριγκίπισσα Σοφία, και την είχαν πρικήσει με φοβερά λεφτά. Και εμείς βγήκαμε στους δρόμους και κάναμε διαδηλώσεις. Από τότε λοιπόν μπήκα σε αυτή την ιστορία αυτών των αγώνων, που πιστεύω ότι είναι για το καλό του τόπου, για το καλό όλων μας. Επίσης, το ότι έγινα ανεξάρτητη βουλευτής ήταν φυσική συνέπεια. Δεν θα μπορούσα να είναι αλλιώς για μένα. Και γι' αυτό δεν είμαι και τώρα βουλευτής, γιατί μόνο ανεξάρτητη θα μπορούσα να είμαι. Για να τα λέω έξω τα δόντια, όπως είπατε. Και επειδή τώρα δεν είμαι βουλευτής, τα λέω από το βήμα του θεάτρου έξω από τα δόντια. Και κάτι τελευταίο, ένα θετικό μήνυμα που θα θέλετε να περάσετε μέσα από την εκπομπή μας, δεδομένου σας ακούμε μαθητές? Αγάπες μου γλυκές, πόσο σας αγαπώ. Να μην το βάζετε κάτω. Να πιστέψετε ότι η ζωή είναι προνόμιο και όχι πρόβλημα. Η ζωή είναι το μεγαλύτερο δώρο. Να ξέρετε ότι ζείτε σε μια πολύ όμορφη χώρα, να τη σεβαστείτε αυτή τη χώρα, να μην της κάνετε άλλο κακό, γιατί οι προηγούμενες γενιές τους κάναμε κακό. Καταστρέψαμε πολλά πράγματα σε αυτόν τον τόπο. Αλλά είναι ένας ευλογημένος τόπος και να είστε χαρούμενες και ευτυχισμένες που ζείτε εδώ, να έχετε φιλίες, σχέσεις. Τώρα που είστε μαθήτριες, οι πραγματικές μου φίλες είναι αυτές που έχω από τη Λάρισα από το σχολείο. Αυτές είναι οι πραγματικές μου φίλες. Αυτό, να αγαπάτε τη ζωή, να περάσετε καλά, να ερωτευτείτε, να γελάτε, να κάνετε εκδρομές, να κάνετε πάρτι, ό,τι πιο χαρούμενο και πιο δημιουργικό. Να είστε χαρούμενα, γερά και ευτυχισμένα. Όλα τα παιδιά στο σχολείο και όλα τα νιάτα της πατρίδας μας. Να είστε καλά. Ευχαριστώ παιδιά.